30 χρόνια ζωής, λειτουργίας και παραγωγής σωστών επαγγελματιών σε δεκάδες χώρους και ειδικότητες συμπληρώνει φέτος ο εκπαιδευτικός όμιλος Ιπποκράτιος. Πολύ σύντομα, λίγο μετά την ίδρυση του ομίλου το 1978 και αφού αποφάσισε δυναμικά να εισαγάγει πολλές καινοτομικές μεθόδους στον τρόπο λειτουργίας και διδασκαλίας, η Μαργαρίτα Μπόνα κατάφερε να καθιερώσει τη σχολή Μπόνα ώστε να αποτελέσει σημείο αναφοράς για τους νέους και τις νέες που επέλεγαν να σπουδάσουν αισθητική, μακιγιάζ, νοσηλευτική και παιδαγωγικά. Ως επιστέγασμα στη δραστηριότητα του ομίλου, το 1990 ιδρύθηκε η Ιπποκράτιος Σχολή, η πρώτη ιδιωτική σχολή με κρατικό πτυχίο στις ειδικότητες της νοσηλευτικής, φυσιοθεραπείας, βρεφονιπιαγωγών, πληροφορικής και οικονομίας διοίκησης. Η φυσικοθεραπεία και ειδικά θεωρώ ειδικότητες της φυσικοθεραπείας όπως ειδικός κινησιοθεραπευτής είναι ένα πολύ χρήσιμο παραγιατρικό, θα μπορούσαμε να το πούμε, επάγγελμα, το οποίο έχει άμεση εφαρμογή σε αθλητικές κακώσεις, σε τραυματισμούς αθλητών, σε ανθρώπους με χρόνιο πόνο, είτε λόγω εκφυλιστικών αλλοιώσεων, είτε ρευματοειδών παθήσεων, έτσι, και βρίσκει εφαρμογή σε κάθε ηλικία, είτε έχει να κάνει έφηβους, ενήλικους με τραυματισμούς, είτε σε μεγαλύτερη ηλικία όπου πλέον οι άνθρωποι θέλουν κάποια συντήρηση και καλύτερη ποιότητα ζωής. Αξίζει να αναφερθεί ότι από το τμήμα της φυσιοθεραπείας της Ιπποκρατίου έχουν αποφοιτήσει ο Ολυμπιονίκης Θωμάς Μπίμης και ο φυσιοθεραπευτής της Εθνικής Ομάδας Ανδρών Ποδοσφαίρου Νίκος Καλαμάρας. Είναι η μοναδική ιδιωτική σχολή στην Ελλάδα που παρέχει ανώτερες σπουδές φυσιοθεραπείας σε συνεργασία με το Κολέγιο του Κέιμπριτζ, όπως και η μοναδική σχολή με αποφύτους φυσιοθεραπείας που εργάστηκαν έμιστοι στο Ολυμπιακό χωριό. Συνάπτοντας συνεργασίες με τους μεγαλύτερους παιδικούς σταθμούς, με κλινικές, νοσοκομεία, κέντρα υγείας και φυσικοθεραπευτήρια, έδωσε τη δυνατότητα στους αποφύτους της για άμεση επαγγελματική αποκατάσταση και καταξίωση. Το 2004 ήταν μια σημαντική χρονιά για το εκπαιδευτικό μας όμιλο. Επιλέχθηκε τον Αθήνα 2004 για να τροφοδοτήσει το Ολυμπιακό χωριό της εγκαταστάσης του με φυσιοθεραπευτές, κομμωτές, αισθητικούς μακιγιές. Καλύψαμε τις τελετές έναρξης και λήξης των Ολυμπιακών και Παραολυμπιακών αγώνων και όλα αυτά ως έμιστο προσωπικό. Εδώ στο εργαστήριο δουλεύουμε με πραγματικά περιστατικά, τα οποία αργότερα θα τα αντιμετωπίσουμε και στο μέλλον. Το 1993, με την καθιέρωση του θεσμού των ΙΕΚ στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το ΙΕΚ Ιπποκράτιος διαμόρφωσε υπερσύγχρονα εργαστήρια, δανειστική βιβλιοθήκη και άνετες αίθουσες διδασκαλίας. Σήμερα, στον εκπαιδευτικό όμιλο Ιπποκράτιος, λειτουργούν 40 ειδικότητες, αυστηρά επιλεγμένες, με γνώμονα τη ζήτηση που υπάρχει στην αγορά εργασίας. Σήμερα η διαιτολογία είναι μια ειδικότητα η οποία εξελίσσεται καθημερινά. Έχουμε νέες επιστημονικές ανακαλύψεις κάθε μέρα. Μαθαίνουμε κάτι καινούριο και είναι μια ειδικότητα η οποία αγγίζει τα όρια της ιατρικής και της επιστήμης γενικότερα. Εδώ κυρίως γίνεται το θεωρητικό μάθημα και από εκεί και πέρα υπάρχει το εργαστηριακό μάθημα, το οποίο γίνεται ή απάνω στα εργαστήρια της σχολής ή 2 με 3 φορές την εβδομάδα στο νοσοκομείο γεννηματάς. Τα μαθήματα είναι βάση του ό,τι πρέπει να διδαχτούν, αφορά παθολογία, χειρουργική, γυναικολογία και βέβαια από εκεί και πέρα τα μαθήματα της νοσηλευτικής που και αυτά περιλαμβάνουν θεωρητικό και πρακτικό μέρος. Ό,τι μαθαίνουμε θεωρητικά στη σχολή τα κάνουμε στη συνέχεια πράξη είτε στο νοσοκομείο είτε στα εργαστήρια. Παρακολούθηση σεμιναρίων νοσηλευτικής και μεευτικής, πιστοποιημένα από το Κολέγιο του Κέιμπριτζ, στο μεευτήριο Μητέρα, στην Πολυκλινική Doctors Hospital που διαθέτει το σύστημα ρομποτικής χειρουργικής Da Vinci, καθώς και σεμινάρια επιμόρφωσης στο Ίδρυμα Ιατροβιολογικών Ερευνών της Ακαδημίας Αθηνών. Η Ιπποκράτιος είναι η μοναδική σχολή στην Ελλάδα που παρέχει αναγνωρισμένες σπουδές μεευτικής. Εξειδικευμένα σεμινάρια πλαστικής χειρουργικής γίνονται σε συνεργασία με το Διευθυντή Πλαστικής Χειρουργικής του Μεευτηρίου Λιτό, Αναστάσιο Τσεκούρα. Συνεργασία με 186 ιδιωτικές κλινικές και 55 μεευτήρια πανελλαδικά, καθώς και πρακτική άσκηση σε δημόσια και ιδιωτικά νοσοκομεία από το πρώτο έτος των σπουδών. Οι απόφοιτοί μας είναι πρώτοι στις εξετάσεις πιστοποίησης για την απόκτηση του διπλώματός τους και πρωτοπόροι στα επαγγέλματα υγείας και ομορφιάς.
Τα παιδιά σπουδάζοντας την ειδικότητα της αισθητικής έχουν τη δυνατότητα μετά το τέλος της φοιτησής τους να απασχοληθούν σε κέντρα αισθητικής, σε κέντρα σπα, στην τηλεόραση, σε διαφημιστικές εταιρείες και γενικότερα σε όλους τους χώρους που έχουν σχέση με την μόδα, με την ομορφιά και με την αισθητική. Η Ιπποκράτιος συνεργάζεται με τα κέντρα ομορφιάς Laser Line Clinics που διαθέτουν 33 παραρτήματα σε όλη την Ελλάδα. Διαθέτει μοναδικά προγράμματα πιστοποιημένα από το Κολέγιο του Cambridge στις ειδικότητες Spa Therapist και Spa Manager, παρέχοντας επαγγελματική αποκατάσταση σε 205 spa resorts στην Ελλάδα και το εξωτερικό. Μεγάλες συνεργασίες με κέντρα ομορφιάς και ξενοδοχειακές μονάδες στην περιφέρεια. Συνεργασία με μία από τις μεγαλύτερες σχολές επαγγελματικού μακιγιάζ και styling στον κόσμο, τη σχολή του Jean-Pierre Flerimont, για εξειδικευμένα σεμινάρια καθώς και μετεκπαίδευση των αποφύτων μας. Πιστοποίηση των δικών μας προγραμμάτων στους τομείς υγείας και ομορφιάς στα δημόσια και ιδιωτικά ΙΕΚ. Εξαιρετική εμπειρία και τεχνογνωσία. Στον τομέα της διαιτολογίας, το ΙΕΚ Ιπποκράτιος παρέχει συνεργασία με το Πανεπιστημιακό Γενικό Νοσοκομείο Αττικών και με το Διαιτολογικό Κέντρο Απίσχνανσης. Είναι βέβαιο ότι το ΙΕΚ Ιπποκράτιος διαθέτει μια σημαντική υποδομή, τουλάχιστον ως προς την επιστήμη της διατροφής και διαιτολογίας. Τα παιδιά τα οποία απασχολούμε ως πρακτική άσκηση στην εταιρεία Απίσχνανσης πραγματικά είναι πάρα πολύ καλά, εξαιρετικά θα έλεγα, και οπωσδήποτε συμβάλλουν στην προαγωγή των υπηρεσιών μας και την επαύξηση της πελατείας μας. Χιλιάδες ευχαριστημένοι και καταξιωμένοι επαγγελματικά απόφοιτοί μας. Εμένα αυτό που μου πρόσφεραν ήταν πολύ καλές γνώσεις, πάρα πολύ καλές σπουδές και δυνατό γραφείο επαγγελματικής αποκατάστασης. Το ΙΕΚ Ιπποκράτιος συνεργάζεται με 70 δήμους και 100 ιδιωτικούς σταθμούς για την πρακτική άσκηση των φοιτητών της. Δυνατότητα μεταπτυχιακών σπουδών στις ειδικότητες λογοθεραπείας, ψυχολογίας και παιδοψυχολογίας. Παρέχει τη δυνατότητα απόκτησης ανώτερου διπλώματος Αγγλίας μέσω του Κολεγίου του Cambridge και έχει να επιδείξει την απόλυτη επιτυχία των αποφύτων στις κρατικές εξετάσεις με ποσοστό επιτυχίας 95 με 100%. Για ποιο λόγο επέλεξες το ΙΕΚ Ιπποκράτιος? Για το φιλικό περιβάλλον, την οργανωτικότητά του και για το αληθινό ενδιαφέρον που δείχνει σε κάθε σπουδαστή ξεχωριστά. Η πρακτική άσκηση στον τομέα οικονομίας και διοίκησης γίνεται σε 250 οργανισμούς ιδιωτικού και δημοσίου δικαίου πανελλαδικά. Με βοήθησε να βρω μια δουλειά για να προωθήσω και πάνω στην δημιουργικότητά μου ευτυχώς και μπόρεσα να μάθω κάποια πράγματα για αρχή τουλάχιστον. Να μπορέσω να μπω στον επαγγελματικό τομέα, να αποκτήσω μια εμπειρία. Το δυνατό σημείο του ΙΕΚ Ιπποκράτιος είναι το Γραφείο Επαγγελματικής Αποκατάστασης. Με ποσοστά που πλησιάζουν το 100%, οι απόφοιτοί μας εισχωρούν στην αγορά εργασίας σε δημόσιους και ιδιωτικούς τομείς με τη βοήθεια και την υποστήριξη των ανθρώπων της Ιπποκρατίου. Έχω διαπιστώσει από τα στοιχεία, τα στατιστικά και του Γραφείου Επαγγελματικής Υποστήριξης ότι απόφοιτος δεν υπάρχει χωρίς εργασία. Και έχουμε κατοχυρώσει βέβαια και στα διαφημιστικά μας έντυπα, όπως λέγαμε, το 95,5% των αποφύτων μας ότι εργάζονται στην αγορά εργασίας. Διαρκής αναβάθμιση και βελτίωση του υλικοτεχνικού εξοπλισμού. Μεγάλες συνεργασίες με αλυσίδες ομορφιάς. Τα κομμωτήρια μας λέγονται Δοξόπουλος Κανελόπουλος. Είμαστε μια λυσίδα 5 κομμωτηρίων από το 1994 έχουμε ξεκινήσει. Εγώ είμαι 18 χρόνια στην κομμωτική. Συνεργαζόμαστε τα τελευταία 5 χρόνια με τις σχολές ΙΕΚ Ιπποκράτιος. Αυτό που μπορούμε να κερδίσουμε εμείς από τα παιδιά είναι η φρεσκάδα και αυτό που μπορούν να κερδίσουν τα παιδιά από εμάς είναι η εμπειρία. Συνεργασία με τα κομμωτήρια Guys & Dolls και την κλινική μεταμόσχευσης μαλλιών Bergman Cord. Η Ιπποκράτιος είναι η μοναδική σχολή στην Ελλάδα που οι σπουδές της αναγνωρίζονται από το κρατικό Βρετανικό Κολέγιο του Cambridge για την απόκτηση Bachelor's Degree στις ειδικότητες του ΙΕΚ. Η ΙΕΚ Ιπποκράτιος, πρώτη θέση στην εκπαίδευση. Πρώτη στα επαγγέλματα υγείας, ομορφιάς και ανθρωπιστικών σπουδών εδώ και 30 χρόνια.
η ΕΚ Ιπποκράτιος. Σπουδές για δουλειά.